Γεια σας! Σήμερα εγώ και ο Βασίλης, ο αδελφός μου, θα παίξουμε ένα παιχνίδι στο Roblox. Θα διαλέξω πρώτα ένα ο Βασίλης και ένα εγώ μετά, το οποίο δεν θα ξέρουμε ο ένας του άλλου το παιχνίδι και θα το ανακαλύψουμε μόλις βάλει το παιχνίδι ο άλλος. Πρώτο διαλέγει ο Βασίλης. Ωραία. Και για να δούμε τι μπήκε. Οκ, Tower. Ωραία, πάμε να παίξουμε το Tower. Και αν μας πάρει λίγο χρόνο... γιατί είμαι έτσι. Παιδιά, γιατί είμαι έτσι. Γαβριέλα, πού είσαι? Είναι το πρώτο Roblox βίντεο μας, οπότε κάντε όσα περισσότερα likes μπορείτε για να κάνουμε κι άλλο. Μόλις φτάσουμε 150 likes. Συγγνώμη που αργήσαμε να κάνουμε αυτό το βίντεο. Ναι. Είχαμε σχολεία, ξέρετε. Δεν προλαβαίνω. Λοιπόν, παιδιά, αν αυτό το βίντεο φτάσει 150 likes, θα κάνουμε κι άλλο Roblox βίντεο με Dress to Impress και 90 Nights in the Forest, όποιον αρέσει. Γαβριέλα, κοίτα, έγινα εσύ. Επίσης, γράψτε μας στα σχόλια ποια παιχνίδια θα θέλατε να παίξουμε στο Roblox. Ή γενικά και Minecraft. Μπορώ να είμαι από αυτό το πράγμα που δεν ξέρω. Θέλω να γίνω κάποιος. Γίνεται να γίνεις... Παιδιά, μπορείτε να μου πείτε λίγο τι κάνουμε σε αυτό το πράγμα. Θα σου πω, εγώ το έχω ξαναπαίξει. Με αυτό το όπλο, ό,τι στοχεύσεις, άμα στοχεύσεις κάποιον παίκτη, γίνεσαι αυτό. Όντως! Αν στοχεύσω αντικείμενο... Γίνεσαι αυτό. Μα δεν μπορώ να το στοχεύσω, είμαι άστρο. Μιτζή. Παιδιά, είμαι ένας τεράστιος τείχος. Και εγώ θα γίνω τώρα... μπορώ να γίνω και εμά. Έγινα ένα τίποτα. Να, αυτό είναι το κανονικό μου avatar, ελπίζω να σας αρέσει. Είναι μια ιδέα. Μισό, παιδιά, έχω μια τέλεια ιδέα. Θα μεταμορφωθώ σε κάποιον και θα του τη ρίξω και μετά θα γίνω αυτός και θα πάει να στοχεύσει τον κράτο. Ωραία, μισό. Ωραία, πού θα πάω. Ωραία. Όπα, τι έγινε. Κάποιος μου έκανε ορούμε, ρε. Παιδιά, εν τω μεταξύ, δεν γίνεται... κάποιος έγινε εγώ, δεν το πιστεύω. Γίνεται να γίνω ξανά εγώ. Έγινα ξανά εγώ. Θα γίνω αυτός ο τυπάς. Μιτζή, είμαι χάλια. Τέλος πάντων, παιδιά, αν δούμε ότι πάει καλά το βίντεο, σήμερα δεν θα παίξουμε μόνο 2 παιχνίδια. Περισσότερα, πολύ περισσότερα. Θα παίξουμε 4, από 2 καθένας. Παιδιά, δεν μπορώ, έγινε μια ιδέα και δεν ήθελα να γίνω. Ωραία, ας αρχίσουμε να ανεβαίνουμε το όμπι. Συγγνώμη, αν με πυροβολήσει κάποιος, τι γίνεται αυτός εγώ. Ναι. Βοήθεια, δεν Ακόμα και να έχει μεταμορφωθεί σε κάποιον άλλον. Ο Μιτζή, δεν ξέρω να παίζω τέτοιο παιχνίδι. Αφού έχουμε ξαναπαίξει Troll Tower μαζί. Τέλος πάντων, λοιπόν. Πού είσαι και Γαβριέλα. Ο Μιτζή, αυτό είναι τέλειο. Ωραία. Παιδιά. Όχι, έπεσα. Δεν το πιστεύω ότι έπεσα. Εγώ το ανεβαίνω, είμαι... Ωραία, μια σκάλα. Εν τω μεταξύ, παιδιά, είναι το πρώτο μας Roblox βίντεο. Δεν ξέρουμε λίγο αν θα σας αρέσουν τα outfit μας. Του Βασίλη βασικά σίγουρα δεν θα σας αρέσει. Πάμε λίγο να τον βρούμε, να σας το δείξω. Πού είσαι? Δεν ξέρω, έπεσα από το στο κοινό. map. Ναι. Ωραία, μισό λεπτό κατεβαίνω. Πού είσαι? Πού είσαι, έλα. Παιδιά, ωραία. Πού είσαι? Έλα, προπηδάω. Πού είσαι? Να. Λοιπόν, αυτός είναι ο Βασίλης. Και αυτή είναι η Γαβριέλα με μια μπλούζα με... Μια χαρά είναι η μπλούζα μου. Λοιπόν, τώρα βγαίνουμε από αυτό το παιχνίδι και θα σας πάω στο καλύτερο tower στον κόσμο. Γαβριέλα, με τρομάζεις. Λοιπόν. Που αρέσει και στους δύο, το έχουμε παίξει από μία φορά, έστω και οι δύο. Και Βασίλη, κάνε με join. Αυτό θα κάνω, αλλά δεν ξέρω τι εννοείς, Γαβριέλα. Μισό να βάλω... Κοιτάξτε πόσα έχω. Μισό λεπτό να δυναμώσουμε λίγο. Γαβριέλα, Μιτζή.
Με χτύπησες ρε, με χτύπησες ρε. Αυτό γίνεται όταν χτυπάς κάποιον. Λέγεται Aura Tower. Μπορείτε να το παίξετε κι εσείς. Και όσο πάει μπορείτε να πάρετε... Λοιπόν, και τώρα θα σας δείξω πού παίρνετε αυτό το slap που έχω. Είναι το καλύτερο του παιχνιδιού. Από τα καλύτερα. Και το παίρνετε από εδώ. Γαβριέλα, δείξτε το τι γίνεται όταν του ρίχνουμε με slap. Έχω δείξει. Λοιπόν, το παίρνουμε από εδώ μόνο που έχει χρόνο. Ας πούμε τώρα έχει 7 και 51 και 50. Ο Βασίλης το είχε πάρει πιο νωρίς από μένα. Γαβριέλα, υπάρχει κι άλλο που είναι ίσο με αυτό. Το slap με τα φτερά είναι το ίδιο. Και τώρα θα σου ρίξω να καταλάβετε. Λοιπόν, παιδιά, πάω να κάνω ένα slap σε αυτό. Πάρε. Κοιτάξτε λίγο. Ρε, αυτή... Οκ, καλά, θα πάμε μετά, δεν ασχολούμαι τώρα με αυτή. Θα κάνω λίγο tower. Δεν είμαι καθόλου καλή στα tower, σας το λέω και για τα επόμενα βίντεο, μη με... Γράψτε μου στα σχόλια αν σας αρέσει το κανάλι μας και να συνεχίσουμε τα βίντεο. Από πού πάω το... Άννα. Ρε! Είδατε λίγο. Ήτανε στο τσάκ να εξαφανιστώ. Λοιπόν. Πάμε με ποιο slap να πετύχω τον επόμενο. Μπεμπεβλό. Μπεμπεβλό, το κεφεβλό, μου τύχε αυτό. Με τα φτερά. Πάμε λοιπόν. Βασικά δεν είναι το καλύτερο, αλλά οκ, νομίζω και αυτό κάνει καλά slap. Πάμε να βρούμε λίγο το Βασίλη. Βασίλη. Εγώ είμαι στην κορυφή όλου του κόσμου και σου πω πλάκα. Τι εννοείς? Τα ώρα. Τα ώρα. Ωραία. Πάρ' εσύ. Ωραία. Και τώρα θα βγούμε από αυτό το παιχνίδι. Ωραία και οκ, θα κάνουμε άλλα δύο για να... Μάλλον τα έχουμε πάει καλά. Δεν έχουμε... Παίζει κολλητή μου αυτό. Δεν έχουμε καταλάβει πώς κάνουμε live. Θα το κάνουμε. Για να δούμε. Για να δούμε. Είναι καλός, είσαι σίγουρη? Ωραία, τώρα θα μπει ο Βασίλης ένα που θέλει. Μπήκα ήδη. Μίτσι, φοβάμαι. Ηρέμησε. Οκ, ωραία φαίνεται. Απλά έχεις υπερδυνάμεις. Οκ, ωραία φαίνεται. Ωραία, κάτσε να δούμε τώρα. Έχω φτάσει μέχρι... Λοιπόν, ώρα για χορό. Έχω πάρει μέχρι αυτό νομίζω. Ναι. Ναι, μέχρι αυτό. Γαβριέλα, πού Και είσαι? κάνει αυτό, αλλά εμένα το αγαπημένο μου είναι... Περιμένετε λίγο να πεθάνω γιατί δεν μπορώ. Όπα, τι είναι αυτό? Γαβριέλα. Ένα λεπτό, θέλω να πεθάνω. Γαβριέλα, ώρα να χορέψεις. Να, αυτό που έχει ο Βασίλης τώρα είναι το αγαπημένο μου και ένα άλλο. Χορεύεις δίσκο. Το ξέφτηκα σε άλλο σύμπαν. Όπα, ρε, τι έγινε? Βασίλη, σκότωσέ με, αλλιώς θα σε σκοτώσω. Ωραία. Τέλεια. Ωραία, πάμε να... Λοιπόν, Sound Star. Θα το κάνεις την Γαβριέλα. Τι είναι αυτός? Τι είναι αυτός? αυτό είναι το αγαπημένο μου. Δεν είναι τέλειο. Πρώτα απ' όλα, αν περάσει δίπλα από κάποιον, πεθαίνει σχετικά γρήγορα. Κοιτάξτε. Αυτοί τώρα που θα πάω και δεν έχουν ιδέα, ξέρω. Ο Μιτζή, αυτός. Ο Μιτζή, τρέχα Γαβριέλα, τρέχα. Έφτασα πάνω και είναι εδώ ο Βασίλης.
Και... τι κάνει αυτό? Βασίλη. Bye. Παιδιά, τον έδιωξα από το πηγαίο μάχης. Τι είναι... Ω Μιτζή, πώς το κάνουν αυτό? Λοιπόν, ώρα να εκδικηθώ. Και πέθανα. Ώρα να εκδικηθώ. Λοιπόν, τώρα θα διαλέξω μια κάπως χάλια δύναμη. Και πάμε να δούμε και την καλύτερη δύναμη στο παιχνίδι. Αυτή είναι rare. Πω η Demon παίζει να είναι πάρα πολύ καλή, αλλά δεν τη θέλουμε. Βασικά δεν μπορούμε να την πάρουμε. Ω Μιτζή, θέλω τη love. Φανταστείτε να βγάζουμε καρδούλες. Σε όποιον αρέσει... Βασικά γράψτε στα σχόλια ποια δύναμη θα σας άρεσε να έχετε. Περνάω από όλες τις δυνάμεις. Τώρα τελειώνει το σχολείο εντωμεταξύ. Ωραία, θα Οπότε πάρω... θα κάνουμε πολλά βίντεο. Ναι, θα κάνουμε περισσότερα βίντεο. Όπα. Τι κάνει αυτό? Και ελπίζουμε να μας κάνετε πολύ εγγραφή, γιατί χρειαζόμαστε πολλές εγγραφές. Και επίσης likes. Ευχαριστούμε. Να πάρω το darkness. Να το πάρουμε. Τι? Yes? Με στείλετε το να κάνω λίγο. Θα πάρω 25 διαμάντια για να παλέψω με αυτούς. Και τι δύναμη έχω? Παιδιά, δεν μου λέει τι δύναμη έχω. Κάποια μαγική. Τι να σου πω? Α, έχω το darkness. Έχω ένα σπίτι για διαμάντια ή κάποια... Εγώ το έκανα αυτό. OMG, παλεύω με αυτό το τυπά και με σκότωσε. Παιδιά, με σκότωσε. Και δεν πήρα τίποτα. Καλά, δεν με πειράζει. Εγώ είμαι πιο όμορφη από αυτόν. Με νίκησε μία μαϊμού. Καλά, ας πάρω το space. Και πάμε να παλέψουμε. Light. Μάλιστα. Πρώτη φορά παίρνω το space. Βασικά, ναι, πρώτη. Ώρα. Για να φέρω καταιγίδα. Βασίλη. Οκ. Για να δούμε. Ωραία, Γιάννης εδώ. Δεν μπορώ να τον στοχεύσω. Όχι. Ωραία, αλλά έχω ετοιμάσει και τη σούπερ δύναμή μου. Εσένα στόχευσα. Ναι, τελικά δεν είναι τόσο άστοχη. Εξαρτάται, αν μου έδειξες μαύρη τρύπα τότε ναι. Αλλά, άντε τώρα. Δεν το πιστεύω ότι παλεύω με τον αδερφό μου. Αυτό έχει πολύ πλάκα, αλήθεια. Να δούμε ποιος θα πεθάνει πρώτος. Εσύ. Τι! Όχι, Ωραία. γιατί πεθάναμε και οι δύο. Τώρα βγαίνουμε από αυτά. Ωραία. Ωραία, τώρα Γαβρέλα, διαλέγεις εσύ. Για να δω. Παιδιά, είναι πάρα πολύ δύσκολο να επιλέξω. Απλώς διάλεξε ένα. Μμμ. 3 ώρες μετά. Ας βάλουμε αυτό. Για να δούμε. Αυτά μ' αρέσουν. Όποιος το ξέρει αυτό το παιχνίδι τώρα έχει δει στο YouTube, πείτε μου με ποιον ομάδα είστε. Εγώ κάθομαι. Να φανταστώ με τα κορίτσια, με τη Γαβριέλα και ναι. Καταλάβουμε. Όλοι με Ναι, μένα είναι, έχουμε αφού πάρει είμαι και τις καλύτερη. καρέκλες όλες. Όλοι με μένα είναι, αφού είμαι καλύτερη. Εγώ έχω σοκολατένια πατατάκια. Α, ωραία, λοιπόν. Θα το κάνω σε αυτό. Αυτό. Και αυτό. Μου έκανες.
Μου έκανες. Μισό λεπτό. Αρχίζω. Please. Καμπούμ! Όχι. Δεν μ' άρεσε αυτό. Ωραία. Ωραία. Η Ελλάδα Please, μεταξύ μας please, βλέπει, please. έφυγε. Please. Okay. Please. Νομίζω ότι... Α, οκ. Πώς το κάνεις αυτό, μου λες? Καμπλά. Ω, μην θέλει. Ωραία, νομίζω... Ναι. Ωραία, τελικώς. Πολύ γρήγορα το έφαγες, ρε. Όπως και εγώ. Νομίζω ότι... Πέθανε. Α, οκ. Για τις αλήθειες. Οκ. Παιδιά, δεν μπορώ. Νομίζω ότι... Δεν ξέρω. Νομίζω για κάποιο λόγο ότι θα με νικήσει. Πάμε. Όχι ρε φίλε. 300. Εγώ δεν πήρα τίποτα. Εγώ 100 ευρώ είμαι φτωχή. Α, μου έχει δωράκι. Περίμενε. Έχω σπιν. Α, ευχαριστώ. Έχω σπιν. Άλλο σπιν. Μου δίνει δωράκια. Όπαλε. Μου έδωσε το OMG, σπιν δεν μου επί 2 κας 15. Εγώ έχω σπιν, περίμενε. Θα μου δίνει διπλά λεφτά για 15 Α, έχω σπιν. λεπτά. Εμένα μου έδωσε επί 2. Έχω άλλο ένα σπιν. Οκ, πάμε Και να το εμένα κάνουμε. έτσι έγινε. Λοιπόν. Γαβριέλα, άμα ψάχνεις το... Α, 500 ευρώ, οκ. Γαβριέλα, άμα θες να ψάξεις το σπιν για τα chips, πήγαινε στο shop και λίγο κάτω έχει πολλά τέτοια. Έχει Ωχ, food, ναι, food. όντως. Food grade. Ωραία, πάμε. Α, Ωραία, έχω 2 ένα free. πορτοκαλί πατατάκι. Όχι, δεν θέλω πορτοκαλί, είναι χάλια το πορτοκαλί. Τελευταίο, σε παρακαλώ, είμαι τυχερή. Έτυχε. Ένα μπλε. Πω, παραλίγο να τύχω το raspberry cake. Αλλά παιδιά, το καλύτερο που έχω θέλω να σας το δείξω λίγο. Θα χαλάσω όλα μου τα λεφτά. Ήμουνα τόσο κοντά στο όριο. Πάμε πάλι. Ωραίο. Ναι, Έχει όριο. Ναι, έχει ένα όριο. Ω, Μιτσί, παιδιά. Δεν έχω άλλα λεφτά, είμαι φτωχή. Τέλος πάντων, βγαίνουμε. Και τώρα θα επιλέξουμε ένα μαζί με το Βασίλη. Μπόνους. Και θα κλείσουμε. Παιδιά, μπήκαμε σε ένα παιχνίδι που αγαπάμε και δύο πολύ. Αυτό το οποίο ψάχνεις να βρεις στο σώμα σου. Λέγεται... Δεν θυμάμαι πώς Collect λέγεται. the body. Collect all the body parts, νομίζω. Όπα ρε. Γαβρέλα, περίμενε. Σε κυνηγάνε κεφάλαια και έφαλε. Α, γεια Βασίλη. Λοιπόν, και τώρα όποτε κάποιος βρίσκει κάτι του αλουνού, πρέπει να βρει συγκεκριμένα. Βρήκα το πόδι μου. Εγώ δεν έχω βρει τίποτα δικό μου. Ακόμα από την αρχή με και έχω βρει το πόδι μου εντωμεταξύ. Αυτό Α, εδώ έχει κάτι πόδια. είναι το άλλο πόδι μου. Έχει κάτι Ναι. πόδια σε σειρά. Βρήκα και το άλλο πόδι μου. Αυτό είναι το δικό μου εδώ πάνω. Βρήκα και Νομίζω το άλλο ότι ήταν πόδι το... μου. Παιδιά, δεν μπορώ να δω. Γαβρέλα, άμα βρω κάποιο σώμα Και το όχι. φέρνω. Οκ. Γαβρέλα, πάμε σε αυτό το μυστικό μέρος στο νησί. Διηγητή δεν έχει τίποτα δικό μου. Για να δω. Ψάχνω. Μηδέν και ένα. Πώς. Παιδιά, είμαι τόση ώρα και δεν βρίσκω τίποτα. Τι είναι αυτό, πιανό.
Όντως, βρήκα το σώμα μου. Το Γάβρο Καβρέλ τα λέμε στα σπίτια. Οκ. Α, Καβρέλ, νομίζω σε βρήκα. Είμαι στη γέφυρα. Ρε, όλος έχει βγει 2 πόδια. Αυτό είναι δικό Αυτό είναι μου. το χέρι σου, ναι. Μου μυτσί το χέρι μου. Χουχουχου. Τι είναι αυτό. Νομίζω ότι μου είναι. Μοιάζει αυτό με το χέρι μου. Ναι, και είναι το χέρι. Ρε, μου πήρε το χέρι μου! Κοίτα πίσω, ρε! Ρε, κάποιος έκλεψε το χέρι του Βασίλη. Φέρ το χέρι μου όπως είσαι. Blizzard, μην μου πεις ότι το εννοεί. Ξέρω τι είναι. Δεν πεις να μην εννοεί το τσουνάμι. Περίμενε, έχω. Βασίλη, το σώμα σου. Πρέπει να πιάσει αυτήν με το χέρι μου. Καλά, βάλε το σώμα σου. Ρε, ο Βασίλης έχει βρει. Ξέρω εγώ του γυρνά μένουν 2 πίσω. πράγματα, εμένα μου μένουν 3. Γυρνά πίσω, φέρ το χέρι μου, ρε. Κάποιος έχει πληρώσει Robux για να έχει αυτό το σώμα. Τέλος πάντων, μια σπηλιά. Εδώ μέσα δεν παίζει να έχει τίποτα δικό μου. Με αυτό βγαίνεις έξω. Ο Βασίλης ακόμη ψάχνει το χέρι του που το έχει πάρει μία. Όχι, την κυνηγάω, δεν κατάλαβες. Έχει μπαίνει στο πολυθελές σπίτι. Πού είμαι? Πώς είναι. OMG, guys, πού είμαι? Τι έχει εκεί απέναντι, πάμε να δούμε. Ποιανού είναι αυτό? Φέρ μου το χέρι μου. Οκ, τίποτα. Ουί. Παιδιά, δεν παίζει να βρω ποτέ το χέρι μου το άλλο. Ούτε και το πόδι. Φέρει. Γύρνα πίσω. Ρε. Φέρνει μου το χέρι. Καλά, πρέπει να κλείσουμε το βίντεο. Θα το παίξουμε για άλλη φορά. Σας ευχαριστούμε. Αυτή τη φορά δεν θα είναι αυτή η εκνευριστική. Like και εγγραφή παρακαλώ στο κανάλι. Ούτως ή άλλως είναι όλα δωρεάν. Ευχαριστούμε. Γεια! Γεια σας.